Γεια σε όλους! Ονομάζομαι Χριστίνα Ιδιάρογλου και είμαι νηπιαγωγός, απόφοιτος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Έχω εργαστεί και εργάζομαι εδώ και 17 χρόνια με παιδιά κάθε ηλικίας. Παράλληλα σπουδάζω μονοδία, δηλαδή όπερα και κλασικό πιάνο εδώ και 8 χρόνια. Ακόμη έχω ολοκληρώσει την πιστοποίησή μου επάνω στην παρακολούθηση των μαθημάτων μουσικοθεραπείας, την οποία σε συνδυασμό με άλλα ποικίλα σεμινάρια τα οποία έχω ολοκληρώσει, εφαρμόζω επάνω στις εναλλακτικές μου θεραπείες όσον αφορά τους ενήλικες. Γενικά λοιπόν, ο βασικός άξονας γύρω από τον οποίο έχω εκπαιδευτεί είναι τα παιδιά προσχολικής ηλικίας και η μουσική και ιδιαίτερα η κλασική μουσική. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το βιογραφικό μου μπορείτε να επισκεφτείτε την σελίδα μου christinasmethod.com ή και τη σελίδα μου στο Facebook Χριστίνα Ιδιάρογλου ή christinasmethod.com. Τι είναι λοιπόν αυτά τα προγράμματα ή εργαστήρια, όπως εγώ προτιμώ να τα αποκαλώ, της μουσικής τα οποία έχω δημιουργήσει? Τα προγράμματα αυτά αφορούν την μουσική γενικότερα, αλλά και συγκεκριμένα την κλασική μουσική και ό,τι αφορά αυτήν. Διαρκούν 50 λεπτά με 1 ώρα, ανάλογα βέβαια με τον αριθμό των παιδιών, και πραγματοποιούνται όλα στο χώρο σας, δεν χρειάζεται να έρθετε πουθενά. Κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου τα παιδιά μαθαίνουν και ακούνε πράγματα τα οποία δεν έχουν ξανακούσει, όπως για παράδειγμα τι είναι η κλασική μουσική, τι είναι η όπερα, τι είναι η συμφωνική ορχήστρα, ακούνε για μεγάλους συνθέτες κλασικούς όπως τον Μπαχ, τον Μότσαρτ ή τον Βιβάλντι, φυσικά όλα προσαρμοσμένα στην ηλικία τους, παράλληλα με μουσικοκινητικές δραστηριότητες του Καρλ Όρφ, μουσικές δραματοποιήσεις που κάνουμε μαζί, φωνητικά παιχνίδια, ακόμα και μουσικοθεραπευτικές δράσεις όπως είναι οραματισμοί ή χαλάρωση, όλα για την ηλικία τους προσαρμοσμένα. Μαθαίνουμε νότες μέσα από παιχνίδια και τραγούδια, ηχοϊστορίες και άλλα πάρα πολλά. Επίσης υπάρχει σε κάποια προγράμματα ανάγνωση μουσικών κλασικών ιστοριών, όπως ο Μαγικός Αυλός του Μότσαρτ για ένα παράδειγμα, τα οποία όμως γίνονται στον προτζέκτορα με διάδραση με τα παιδιά και είναι κάτι το οποίο τους τραβάει την προσοχή. Όλα τα προγράμματα είναι διαδραστικά και τα παιδιά συμμετέχουν καθ' όλη τη διάρκεια της ώρας. Πώς δημιουργήθηκε λοιπόν αυτή η ιδέα? Η ιδέα αυτή δημιουργήθηκε πριν από 3 χρόνια, όταν σκεπτόμενοι την ανάγκη μου να μεταδώσω την κλασική μουσική στον κόσμο και ειδικά από αυτές τις μικρές ηλικίες τα παιδιά, σε συνδυασμό με την έλλειψη που υπάρχει αυτού του κομματιού στον κλάδο μας, με κάνανε να ρηχτώ στη δουλειά και να δημιουργήσω αυτά τα προγράμματα. Είναι γνωστό στον κλάδο μας, καθώς και εγώ έχω δουλέψει με παιδιά προσχολική σε σχολεία, είναι γνωστό πως υπάρχει έλλειψη όσον αφορά προγράμματα μουσικής, ειδικά που συμβαίνουν στο χώρο του σχολείου, καθώς συνήθως βρίσκουμε θέατρα που μπορεί να επισκεφτούν το σχολείο μας, και αν υπάρχουν κάποιες μουσικές δράσεις δεν αφορούν την κλασική μουσική, οπότε θεωρώ ότι είναι μια τέλεια ευκαιρία για τα παιδιά να μάθουν πράγματα που δεν έχουν ξανακούσει και να μυθούν στο μαγικό κόσμο για εμένα της κλασικής μουσικής. Ποιο πρόγραμμα τώρα να επιλέξετε? Είναι μια ερώτηση που ακούω συχνά. Μπορείτε να επιλέξετε όποιο πρόγραμμα θέλετε να κάνετε και φυσικά υπάρχει και η επιλογή να κάνετε όλα τα προγράμματα μέσα στη διάρκεια της χρονιάς, το οποίο φυσικά έχει και μια έκπτωση στο εισιτήριο για τα παιδιά. Από εκεί και έπειτα αυτό που προτείνω εγώ συνήθως όταν μιλάω με σχολεία είναι ότι μπορούν να ξεκινήσουν γύρω στον Οκτώβρη με Νοέμβρη με το πρώτο πρόγραμμα, το οποίο το έχω και κάπως σαν εισαγωγικό, δηλαδή έχει λίγο απ' όλα. Αφορά την όπερα, φέρνω όργανα, κλασικά όργανα και δείχνω στα παιδιά, ακούμε τον ήχο τους, έχει μέσα δραστηριότητες για την ορχήστρα, για τον μαέστρο μαθαίνουμε πράγματα, δηλαδή είναι λίγο απ' όλα και κάπως σαν εισαγωγικό πρόγραμμα, το οποίο όμως βέβαια μπορεί να γίνει καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, μια και δεν έχει εποχή. Και στην φετινή αφίσα, αν παρατηρήσατε, υπάρχει έπειτα το χριστουγεννιάτικο πρόγραμμα, το αποκριάτικο και το πασχαλινό. Η αφίσα κάθε χρόνο ανανεώνεται, καθώς και εγώ ανανεώνω τα προγράμματα και τα εμπλουτίζω. Τι νέο υπάρχει τώρα φέτος στα προγράμματά μου? Την τρίτη χρονιά, για όσα σχολεία έχουν ξανακάνει προγράμματα πέρσι και πρόπερσι, Φυσικά όλα τα προγράμματα εμπλουτίζονται και ανανεώνονται κάθε χρόνο,
γι' αυτό και αποστέλλεται διαφορετική αφίσα. Ωστόσο, τα ολοκαίνουργια προγράμματα είναι αυτό των Αποκριών και του Πάσχα, δύο προγράμματα για τα οποία είμαι πολύ χαρούμενη. Το μεν στις Απόκριες, γιατί πέρα από το κλασικό πάρτι που κάνουμε όλοι στους παιδικούς και στα νηπιαγωγεία δεν υπήρχε κάτι άλλο. Δηλαδή μετά από συζήτηση με τις δασκάλες κατέληξα ότι ένα πρόγραμμα για τις Απόκριες έλειπε και μάλιστα να έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα, γιατί μπορούμε να μάθουμε με τα παιδιά για τα ήθη και έθιμα της στην Ελλάδα, στις άλλες χώρες, φυσικά όλα σε συνδυασμό με τη μουσική. Και πέρα από τον εκπαιδευτικό χαρακτήρα, φυσικά υπάρχει και ο ψυχαγωγικός, γιατί τα παιδιά έρχονται ντυμένα εκείνη τη μέρα, εννοείται, και κάνουμε ένα μικρό πάρτι στο τέλος και κάποιες άλλες εκπλήξεις που δεν θα αποκαλύψω. Όσον αφορά τώρα το πρόγραμμα του Πάσχα, επίσης παρατήρησα ότι υπάρχει έλλειψη σε δράσεις για το Πάσχα στην προσχολική ηλικία. Γι' αυτό λοιπόν και επειδή η μουσική είναι μεγάλο κομμάτι το Πάσχα, επειδή υπάρχουν οι μπάντες στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Κέρκυρα για παράδειγμα, όπως και στο εξωτερικό, ήταν μια υπέροχη ευκαιρία για μένα να συνδυάσω αυτά τα δύο μαζί και να κάνω ένα πρόγραμμα πολύ πρωτότυπο θεωρώ και κάτι που δεν έχετε ξαναδεί, και είναι μια ευκαιρία για τα παιδιά να βιώσουν το Πάσχα λίγο διαφορετικά, μιας και τα Χριστούγεννα συνήθως είναι τα πιο αγαπημένα, ενώ το Πάσχα μπορεί μέσα από τη μουσική να μετατραπεί σε κάτι εκπληκτικό για τα παιδιά. Κλείνοντας λοιπόν, η ερώτηση συνήθως είναι πώς κλείνουμε ένα πρόγραμμα. Εφόσον συζητήσετε και επιλέξετε ποιο πρόγραμμα θέλετε ή και όλα τα προγράμματα κατά τη διάρκεια της χρονιάς να τα κάνουμε, με καλείτε είτε στο τηλέφωνο είτε μέσω της σελίδας στο Facebook, και φυσικά υπάρχουν πληροφορίες και στη σελίδα μου στο christinasmethod.com. Υπάρχει δυνατότητα, είναι πολύ σημαντικό και το έχω κάνει με σχολεία, υπάρχει δυνατότητα εάν θέλετε κάποιο έξτρα πρόγραμμα ή περσινό πρόγραμμα να κλείσουμε και αυτό, και φυσικά εάν κάποιο σχολείο θέλει να παντρέψει τη μουσική στα πλαίσια μιας θεματικής ενότητας την οποία κάνει και δουλεύει αυτό τον καιρό, μπορώ να δημιουργήσω πρόγραμμα ή κάποιες δραστηριότητες, απλά αυτό θα πρέπει να γίνει σίγουρα ένα μήνα πριν, κατόπιν συνεννόησης δηλαδή, ώστε να προλάβω να μπορέσω να ετοιμάσω το κατάλληλο υλικό. Και φυσικά υπάρχει και η δυνατότητα μιας πιο μόνιμης συνεργασίας για όποιο σχολείο το θελήσει. Είναι κάτι που επίσης κάνω. Εάν θελήσετε λοιπόν μπορείτε να με καλέσετε και να συνεννοηθούμε το πιο συχνό που μπορεί να γίνει για μουσική. Αν θέλετε να την εντάξετε στο σταθερό σας πρόγραμμα, είναι μία φορά τη βδομάδα ή μία φορά τις 2 εβδομάδες ή και μία φορά το μήνα για όλη τη χρονιά. Φυσικά και η τιμή εκεί είναι ακόμα πιο οικονομική για τα παιδιά. Αυτό γίνεται κατόπιν συνεννόησης, με καλείτε στο τηλέφωνο και το βλέπουμε μαζί. Σε οποιαδήποτε περίπτωση θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω από κοντά. Ακολουθούν στο email που σας αποστέλω πληροφορίες στην αφίσα για τα προγράμματα, πιο συγκεκριμένες, και βίντεο από προηγούμενες δράσεις που έχω εφαρμόσει σε παιδικούς σταθμούς και νηπιαγωγεία. Σας ευχαριστώ πολύ.